Αμήν. Κύριε, εισάκουσον εις προσευχής μου, ερώτησε την δέησή μου η αντιαληθεία σου, εισάκουσόν μου εν δικαιοσύνη σου, και μη εισέλθεις εις κρίσιν μετά τον δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιό σου παζόν, ότι κατεδρίωσαν ο εχθρός την ψυχή μου, εταπείνωσεν εις γην την ζωή μου. Εκάθισέ με εν σκοτεινής ως νεκρούς αιώνους, και οι κηδείες ενεπεμέ το πνεύμα μου, ερεμεί εταράφθη η καρδία μου. Εμείς την ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν βάση της έργης σου, ενδιήμαση των θυρών σου εμελέτων. Διεπέτασα προς τα σχήρα του, η ψυχή μου ως γη ανιδρώσει. Ταχύ εισάκουσόν μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψει το πρόσωπόν σου απ' εμού και ομοιωθήσουμε της καταβαίνωσιν εις λάκτη. Ακουστούν ποιησόν με το πρωί του έλεος σου, ότι επισή ήλπισα. Γνώρισόν με, Κύριε, οβόν ενυπορεύσουμε, ότι προσέγγα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέκατεύθυντον. Δίδαξόν με του ποιήν το θέλημά σου, ότι σύ ή ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εν τη ευθεία. Ένε και εν του όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκθλίψεως την ψυχή μου, και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου, και απολύς πάντα τους θλίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλου σου είμαι.